Οι κύλες του κοιλιακού τυχώματος αποτελούν ένα από τα συχνότερα προβλήματα που απαιτούν χειρουργική αντιμετώπιση. Μία κύλη που δεν αντιμετωπίζεται χειροτερεύει με τον χρόνο. Μερικές φορές, μάλιστα, σε σημείο που να χρειάζεται επίγουσα χειρουργική επέμβαση. Αν έχετε την υποψία ότι έχετε κύλη, τότε πρέπει άμεσα να συμβουλευτείτε χειρουργό, καθώς δεν υπάρχει πιθανότητα να αποκατασταθεί από μόνη της. Τι είναι μία κύλη, πώς δημιουργείται, αλλά και πώς αντιμετωπίζεται αποτελεσματικά με την βοήθεια της σύγχρονης τεχνολογίας, θα μας πει ο γιατρός, ο οποίος είναι κοντά μας, ο κύριος Βασίλειος Γκιούρδας, χειρουργός πεπτικού. Γιατρέ, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Το πιο βασικό από όλα που πρέπει να γνωρίζουμε είναι τι λέμε κύλη, τι ονομάζουμε κύλη και βεβαίως πώς δημιουργείται. Λοιπόν, θα σας πω ένα λίγο επιστημονικό όρο, αλλά και λίγο δυσνόητο. Κύλη θεωρούμε την πρόπτωση σπλάχνου, δηλαδή στομάχι, έντερο, επίπλουν, διαμέσου ενός φυσιολογικού κυλικού τρίματος που έμεινε ανοιχτό. Πάμε τώρα να το πούμε και στην καθομιλουμένη. Δηλαδή, έχει μείνει, το σώμα έχει φυσιολογικές τρύπες, οι οποίες πρέπει να κλείσουν, εσωτερικές και εξωτερικές, οι οποίες κλείνουν περίπου τον πρώτο χρόνο της ζωής μας. Αν αυτές μείνουν ανοιχτές, μέσα από αυτές μπορούν να βγουν σπλάχνα, όλα τα σπλάχνα, και λεπτοέντερο και παχιέντερο και στομάχι και σπλήνας και επίπλουν και να βγουν έξω για να κάνουν μια κύλη. Άρα λοιπόν, γιατρέ, όταν λέμε για μια πρόπτωση του σπλάχνου, εννοούμε το έντερο το οποίο βγαίνει έξω από το μυϊκό ιστό. Βγαίνει στο κοιλιακό τείχομα. Και αυτή η φωτογραφία, περιγράψτε μου λίγο ακριβώς. Αυτό είναι παράδειγμα. Βλέπετε μπροστά το κοιλιακό τείχομα και πώς το λεπτό έντερο έχει βγει, έχουν σκιστεί οι μυς, βγαίνει το έντερο μέσα από το χάσμα και το δέρμα προβάλλει και βλέπει κανείς την προβολή του σπλάχνου μέσα στον κοιλικό σάκο. Δηλαδή πρακτικά το έντερο είναι έξω από την κοιλιά. Επειδή είπατε έχουν σχιστεί εμείς, είναι κάτι το οποίο προκύπτει από κάποια δραστηριότητα ή μπορεί και γενετής κάποιος να παρουσιάσει ένα τέτοιο πρόβλημα. Συνήθως δεν έχει κλείσει το κυλικό τρίμα. Mm-hmm. Για να μην λέμε τρύπα, ο επιστημονικός όρος είναι κυλικό τρίμα. Λοιπόν, δεν έχει κλείσει το κυλικό τρίμα και έχει βρει το δρόμο το έντερο από εκεί και έχει βγει έξω, έξω από την κοιλιά και κάτω από το δέρμα. Ωστόσο, υπάρχει προδιάθεση για μια κύλη σε άνθρωπο, τον οποιοδήποτε άνθρωπο, να το πούμε έτσι. Κύριε Μούτσο, ακούστε κάτι. Ο άνθρωπος που θα έχει κύλες, γεννιέται με κύλες. Τη μέρα που γεννιέται έχει ξεκαθαρίσει ότι θα κάνει κύλες. Γιατί η φωτογραφία αυτή αποτυπώνει ορισμένα σημεία. Εδώ βλέπετε, αν θέλετε λίγο να μας πείτε. Ακριβώς. Εδώ βλέπετε στο ανθρώπινο σώμα όλα τα μέρη που υπάρχουν κυλικά τρίματα. Βλέπετε πάνω-πάνω το διαφραγματικό εντύπωμα, στη συνέχεια βλέπετε τον ομφαλικό δακτύλιο, βλέπετε το βουβονικό πόρο, βλέπετε το μυριαίο δακτύλιο. Αυτά στο τέλος του πρώτου χρόνου της βρεφικής ζωής έχουν κλείσει. Εάν δεν κλείσουν, έχουν μείνει ανοιχτά χάσματα. Και κάποια στιγμή θα δημιουργούν και κύλες. Συνεπώς, αυτά λοιπόν όλα είναι εν δυνάμει εστίες κύλης. Διαφραγματοκύλη, ομφαλοκύλη, βουνοκύλη. Είναι σίγουρες εστίες κύλης. Δεν υπάρχει ευβολία. Το ότι θα εμφανίσει κύλη είναι σίγουρο. Το πότε θα το εμφανίσει θα εξαρτηθεί από πολλούς επίκτους παράγοντες. Π.χ. κάπνισμα, βάρος, παχυσαρκία. Άνθρωποι οι οποίοι σηκώνουν βάρη οικοδόμοι, άνθρωποι που κάνουν κομπρεσέρ, ειδικά παρεμπιπτόντως αυτοί που χειρίζονται κομπρεσέρ, είναι οι πιο υποψήφοι από όλους. Έτσι κάνουν πάρα πολλές κύλες. Και υπάρχουν άνθρωποι μάλιστα που κάνουν ταυτόχρονα και 5 κύλες ταυτόχρονα. Έχουν 2 βουνοκύλες, έχουν ομφαλοκύλη, έχουν διαφραγματοκύλη και μυροκύλη. Θα τα πούμε γιατί. Σας τα λέω περιληπτικά για να καταλάβει ο κόσμος ότι η κύλη δεν είναι κάτι το οποίο είναι επίκτητο. Η κύλη δεν έκλεισε το τρίμετρο όταν βρέφει και σιγά σιγά δημιουργήθηκε η κύλη. Και ποια είναι η ουσία αυτό που σας λέω. Ότι αν ο άνθρωπος διαγνώσει γρήγορα ότι τα κυλικά στόμα είναι ανοιχτά, μπορεί να πάρει τα μέτρα του, π.χ. να μην πάρει βάρος ή μια εγκυμονούσα να μην πάρει πολλά κιλά, για να καθυστερήσει την έλευση της κύλης. Βλέπουμε βεβαίως και τον τρόπο με τον οποίο δημιουργείται τώρα μια κύλη. Αναφερθήκατε όμως παράλληλα σε μια αιτία όπως το κάπνισμα. Και είναι κάτι το οποίο δημιουργεί πολλά ερωτηματικά. Γιατί το κάπνισμα λοιπόν αποτελεί τόσο βασικό παράγοντα στη δημιουργία μια κύλη? Γιατί κάνει βήχα. Άρα λοιπόν ο βήχας είναι που προκύπτει η κύλη, δεν είναι το κάπνισμα σαν κάπνισμα. Όχι, το κάπνισμα κάνει χρόνια βροχίτιδα κάνει και βήχα και παροξυσμικό. Όχι βήχα απλό. Δηλαδή, συνεχόμενο. Βέβαια, εδώ κοκκινίζει το πρόσωπο του ανθρώπου και δευτερογενώς, επειδή το τσιγάρο αλλοιώνει και τους ιστούς, τους κάνει και πιο αδύναμους. Γιατί επηρεάζει την αγκύωση των ιστών. Άρα θεωρητικά τους κάνει και πιο ευπαθείς. Μάλιστα. Πάμε τώρα να δούμε αναλυτικά ποια είναι τα είδη της κύλης. Και έχουμε χαρακτηριστικά. Βουβονοκύλη, ομφαλοκύλη, διμεταχειρητική κύλη. Σωστά. Ένα λεπτάκι. Οι κύλες χωρίζονται σε 2 κατηγορίες. Στις εξωτερικές και τις εσωτερικές. Τις κρυφές.
Όχι, τις εσωτερικές. Το σώμα έχει τρίματα και εξωτερικά και εσωτερικά. Δηλαδή ο ομφαλός είναι εξωτερικό τρίμα. Αν βγει το έντρο μέσα από τον ομφαλό, είναι ομφαλοκύλη, είναι εξωτερική κύλη. Τι βλέπεις, αυτό λέμε. Υπάρχουν όμως και τρίματα μέσα στο σώμα, όπως το διαφραγματικό εντύπωμα. Δηλαδή μια τρύπα στο διάφραγμα που μπαίνει το στομάχι και κάνει διαφραγματοκύλη. Αυτό λέγεται εσωτερική κύλη. Οι δύο λοιπόν μεγάλη κατηγορία είναι εξωτερικές και εσωτερικές. Πάμε λίγο να δούμε. Οι εξωτερικές, οι πιο διαδεδομένες, είναι η βουβονοκύλη, που είναι κύλη των ανδρών. Χαμηλά κυρίως. Ακριβώς. Είναι εκεί που ο όρχης βγαίνει από την κοιλιά στο βουβονικό πόρο. Mm-hmm. Βγαίνει και πηγαίνει στο όσχιο. Δηλαδή στο τελευταίο τρίμηνο της κοιλήσεως, το άρεν έμβριο, κατεβαίνει ο όρχης στο όσχιο του τελευταίου τρίμηνου της κοιλήσεως. Οπότε περνάει μέσα από το βουβονικό πόρο. Αν δεν κλείσει ο βουβονικός πόρος, ακολουθεί και το έντερο από πίσω και έχουμε τη βουβονοκύλη. Είναι ένα ανδρικό προνόμιο. Η βουβονοκύλη λοιπόν στην φάση αυτή την οποία περιγράφεται μπορεί να παρουσιαστεί την στιγμή που γεννιέται το αγόρι ή θα πρέπει να παρουσιαστεί μετά από χρόνια. Και το ένα και το άλλο. Δεν μπορεί αποκλεί να... το ένα το άλλο. Όχι, όχι. Μάλιστα οι κύλες είναι από τις πιο συχνές παιδοχειρουργικές περιπτώσεις. Οι παιδοχειρουργοί πολλές φορές καλούνται να χειρουργούν κύλες σε νεογνά, όχι σε βρέφη, σε νεογνά, δηλαδή σε μωρά κάτω του μήνα, κάτω των 30 ημερών. Κύλη είναι πάρα πολύ συχνό και υπάρχουν οι συγγενείς κύλες, μάλιστα καμιά φορά γεννιέται και με κύλη το παιδί. Η βουβονοκύλη λοιπόν είναι χαρακτηριστικό των ανδρών και κυρίως των καπνιστών. Εδώ είναι που οι καπνιστές έχουν μεγάλη ευπάθεια, γιατί από τον πολύ τσιγαρόβιχα πετάνε κύλες. Μάλιστα. Η ομφαλοκύλη, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είναι πιο πολύ για τις γυναίκες όμως, διότι έχουμε και την εγκυμοσύνη. Γυναίκες και άντρες παχύσαρκους. Mm-hmm. Γιατί λόγω παχυσαρκίας ανοίγει ο ομφαλικός δακτύλιος και βγαίνει το έντερο. Ομφαλοκύλη έχουν οι παχύσαρκοι άντρες, οι γυναίκες οι παχύσαρκες και οι γυναίκες γενικώς. Και μετεγχειρητική κοιλιοκύλη. Είναι κύλες. Ένας από τους λόγους, εγώ πάντα λέω ότι η λαπαροσκόπηση είναι απαιτητή και πρέπει να φεύγει τη λαπαροτομία, δηλαδή το νηστέρι. Ότι όταν χειρουργείς κάποιον με νηστέρι, μοιραία μία των ημερών θα κάνει μία μετεγχειρητική κοιλιοκύλη. Δηλαδή μέσα από την τομή την παλιά θα κάνει κύλη. Είναι δεδομένο αυτό. Σχεδόν σε όλους. Σε τι ποσοστό, ας πούμε, συναντάμε μετεγχειρητικές κοιλιοκύλες. Τεράστιο. Όσοι έχουν χειρουργηθεί με τομές, είτε για στομάχι είτε για χολές, πιο πολύ κάνουν μετεγχειρητική κοιλιοκύλη. Δεν προκύπτει όμως από επέμβαση σε μία κύλη στο παρελθόν. Προκύπτει όχι, επειδή έγινε μία άλλη επέμβαση. Ακριβώς. Κάνει κάποιο χολοκυστεκτό. Με το μη, θα κάνει κύλη. Κάνει γαστρεκτομή με το μη, θα κάνει κύλη. Όλες οι τομές οι οποίες γίνονται στην κοιλιά δυνητικά μπορούν να κάνουν τις λεγόμενες μετεγχειρητικές κύλιοκύλες. Επιτρέψτε μου, αλλά αν αυτό είναι σχεδόν δεδομένο, είναι κανόνας σε μια επέμβαση που γίνεται στην κοιλιακή χώρα, τότε γιατί δεν λαμβάνονται τα μέτρα εκείνα ώστε να αποφευχθεί μια ενδεχόμενη κύλιοκύλη μετεγχειρητικά? Γιατί, κοιτάξτε, δείτε, όταν πας να κλείσεις το κοιλιακό τείχομα, ειδικά σε παχύσαρκους ανθρώπους, είναι σαθροίστη και μοιραία, όσο και να καλά να ράψεις και να βάλεις και ζώνη κοιλίες, σιγά σιγά λόγω αύξηση βάρους, λόγω ότι ο μέσος άνθρωπος σηκώνει βάρη, αρχίζουν και σκίζονται εμείς και βγαίνει κύλη και γίνεται μετεγχειρητική. Γι' αυτό είναι σημαντικό όσο πιο πολύ μπορείς τα χειρουργεία να τα κάνεις λαπαροσκοπικά. Όπου βεβαίως αυτό είναι εφικτό. Και να είναι και ο χειρουργός έμπειρος λαπαροσκοπικά όμως. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα που θα συζητήσουμε αμέσως μετά. Πολλά χειρουργεία ακόμα σήμερα γίνονται ανοιχτά, γιατί δεν υπάρχει εμπειρία των χειρουργών εκεί που γίνονται. Οπότε λοιπόν απαιτείται πολύ βασικός παράγοντας σε μια λαπαροσκοπική επέμβαση για κύλη, η εμπειρία του γιατρού να είναι ανάλογη του αποτελέσματος. Φαντάζομαι σε όλα τα χειρουργεία, όχι μόνο σε λαπαροσκοπικές. Ένας λόγος παραπάνω γι' αυτό. Μυροκύλη και όσχεοκύλη. Το ίδιο. Η μυροκύλη ουσιαστικά είναι κύλη των γυναικών. Εμφανίζουν οι γυναίκες κύλη στο μυριαίο δακτύλιο, περίπου στη βάση στο ριζομύριο, δηλαδή εκεί που ο μυρός συνδέεται με τη λεκάνη. Και είναι το πολύ χαμηλά που λέμε. Ναι, είναι σπάνια, ναι, αλλά έχει ένα χαρακτηριστικό. Είναι τρομερά επώδυνη. Όταν εμφανιστεί, είναι τρομακτικός ο πόνος. Κάνει ένα γρουμπουλάκι, μια μάζα γυναίκα, τρομοκρατείται, κάμια φορά το κουμπερδεύει με καρκίνο. Είναι πάρα πολύ επώδυνη και ενώ δεν είναι επικίνδυνη, είναι τρομακτικά επώδυνη. Μπορεί να προκύψει μετά από εγκυμοσύνη αυτό ή υπάρχουν άλλα αίτια για αυτήν την μυροκύλη? Οπωσδήποτε. Βάρος, οι κύλες έχουν κοινούς παράγοντες. Είναι η αυξομοίωση του βάρους. Mm-hmm. Είτε από εγκυμοσύνη, είτε από παχυσαρκία ή οτιδήποτε. Και η οσχεοκύλη που βλέπετε είναι ουσιαστικά μια τεράστια βουβονοκύλη, όπου το έντερο πια έχει κατέβει στο όσχιο, δηλαδή στον ιστό που καλύπτει τους όρχες. Και λέγεται πια οσχεοκύλη. Αυτό είναι μια δραματική κύλη, γιατί πια κολλάει το έντερο στον όρχη και είναι μια κύλη πάρα πολύ δύσκολα χειρουργήσιμη. Διορθώνεται όμως. Διορθώνεται, είναι στους ηλικιωμένους τη βλέπεις, αλλά δεν είναι εύκολη εγχείρηση. Αφού λοιπόν εξηγήσαμε τώρα τα είδη, πρέπει να πάμε να δούμε τα αίτια αναλυτικά. Μάλιστα. Είπατε, παχυσαρκία, εγκυμοσύνη, βήχας, εργασία, κάποια άλλη δραστηριότητα η οποία μπορεί να σχετίζεται δουλειές με καταπίεση. Δουλειές που σηκώνουν βάρη. Του σώματος, ακριβώς. Να δούμε λίγο και αναλυτικά.
τα αίτια για να τα αποτυπώσουμε. Ο χρόνιος βήχας και η χρόνια που φραγεί πνευμοπάθεια είναι το τσιγάρο. Mm-hmm. Η έντονη και βαριά άσκηση, η χρόνια δυσκολιότητα, παχυσαρκία και φυσικά και εργόδια επαγγέλματα. Υπάρχουν άνθρωποι που σηκώνουν τεράστια βάρη, όπως είναι οι ψαράδες που σηκώνουν παραγάδια, οι οικοδόμοι που σηκώνουν βάρη, οι άνθρωποι που χειρίζονται μηχανήματα κομπρεσέρ, που λόγω της δόνησης η κύλη είναι πάρα πολύ συχνό έβριμα. Πάρα πολύ συχνό έβριμα. Άρα λοιπόν απαντάτε σε ανθρώπους οι οποίοι κυρίως έχουν να κάνουν με χειρονακτικές εργασίες. Αγρότες. Οι αγρότες επίσης που σηκώνουν και παλιά, που παλιά οι αγρότες μάλιστα κάνανε και πιο πολύ, ήταν πάρα πολύ συχνές οι κύλες τους. Έχει όμως σημασία τώρα να δούμε ποια είναι τα συμπτώματα εκείνα για την εξωτερική και την εσωτερική κύλη, διότι κάποιος πρέπει να κατανοήσει τι ακριβώς έχει εντοπίσει στο σώμα του και με ποιο τρόπο πρέπει να το αντιμετωπίσει. Η εξωτερική κύλη όταν είναι ασυμπτωματική, δηλαδή όταν δεν είναι επιπλεγμένη, δεν έχει κάνει επιπλοκή, το μόνο σύμπτωμα που κάνει είναι μια προβολή μάζας. Πιάνει κάποιος έξω από την κοιλιά του. Ένα φούσκωμα. Ένα φούσκωμα. Πονάει αυτό. Αισθάνεται βάρος. Ένα βάρος αισθάνεται. Αισθάνεται ένα γλουκισμό, έναν ήχο, γιατί πολλές φορές είναι έντερο και ακούει το γλουκισμό του εντέρου μέσα στην κύλη. Και αισθάνεται ένα βάρος. Ειδικά, άμα κουραστεί, σηκώσει βάρη, αυτό το βάρος γίνεται πιο ισχυρό. Αν η κύλη επιπλακεί, κάνει επιπλοκή και κάνει περίσφυξη το έντερο, τότε αυτό είναι μια δραματική κατάσταση. Το βλέπετε εκεί. Είναι ένας ισχυρότατος πόνος, ο οποίος είναι, φαντάστε, σαν οξύς κοιλιακός πόνος. Νομίζω ότι έχει τρυπή στο στομάχι. Διωγγώνεται αυτός ο σάκος, κοκκινίζει και γίνεται πάρα πολύ θερμός. Αυτό είναι η περίσφυξη της κύλης. Αυτό θέλει άμεσο χειρουργείο. Μπορεί να οδηγήσει και σε περιτονίτιδα όμως. Σε θάνατο μπορεί να οδηγήσει. Αυτό, αν δεν το κάνει γρήγορα, κάνει νέκρωση το έντερο, κάνει ισχυμία, περιτονίτιδα και θάνατο. Ξέρετε ότι στους ηλικιωμένους ανθρώπους είναι από τις πιο συχνές αιτίες θανάτου. Γιατί οι ηλικιωμένοι άνθρωποι, οι οποίοι είναι και λίγο ανοϊκοί, έχουν ένα πάμπερς, ζουν σε ένα σπίτι και κάποια κυρία τους προσέχει, οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να πούνε πονάω. Οπότε κάτω από το πάμπερς, κάτω από την, από το, από την πάνα. Από την πάνα που έχουν, ναι, γίνεται περίσφυξη, δεν πονάνε. Και δεν μπορούν να το πούνε ότι πονάνε. Υπάρχει μια συψεμία ίσως μετά από κάποιο σημείο. Πεθαίνουν. Φτάνουν στο νοσοκομείο, με συπτικό σοκ. Όταν βλέπαμε πάντα ηλικιωμένο σε συπτικό σοκ χωρίς αιτία, πάντα κάτω από την μπάνα υπήρχε μια περισφυγμένη μαύρη και νεκρωμένη κύλη. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, να ξεκινήσουμε αλλιώς. Όταν έχουμε συμπτώματα κύλης, πρέπει να επισκεφτούμε οπωσδήποτε το γιατρό προκειμένου να μας δώσει μια κλινική διάγνωση. Ακριβώς. Και από εκεί έπειτα να κρίνει αν πρέπει, ακριβώς, να εγχειριστεί. Γιατί σε μερικά σημεία ο κόσμος μπερδεύει την κύλη ενδεχομένως με έναν όγκο. Το μόνο σημείο διαφοροδιάγνωση είναι ένα εξόγκωμα, μπορεί να είναι ένα όγκο, να νομίζει ο ασθενής ότι είναι κύλη και να υπάρχει ένα άλλο όγκο, εξορμόμενος από πολλά όργανα και να μπερδευτεί και να αργήσει η διάγνωση. Γι' αυτό η κύλη πρέπει να τη βλέπει κλινικά γιατρός. Και να ξέρετε ότι παρά τις μαγνητικές, αξονικές και υπέρυγα, η διάγνωση γίνεται πάντα κλινικά. Από έναν έμπειρο κλινικό γιατρό με το χέρι διαγνώσκεται κύλη. Ούτε αξονικές χρειάζονται, ούτε μαγνητικές, ούτε υπέρυγα. Αυτά χρειάζονται εάν υπάρχει μπέρδεμα στη διάγνωση. Αν ο γιατρός θέλει να βεβαιωθεί ότι δεν είναι όγκος. Μάλιστα. Αυτά σε ό,τι αφορά μια εξωτερική κύλη. Τώρα, συμπτώματα μιας εσωτερικής κύλης, εκεί τα οποία δεν βλέπουμε. Παλινδρόμηση. Η διαφραγματοκύλη. Μία ουσιαστικά είναι καούρα, ρέψιμο, πόνος ή διαφραγματοκύλη. Ο πιο πολύς κόσμος, ενώ λέει τη λέξη διαφραγματοκύλη, δεν καταλαβαίνει ότι η διαφραγματοκύλη είναι ακόμα μια μορφή κύλης. Έχει μπει το στομάχι στο θώρακα. Και κάνει καούρες, ρέψιμο, πόνο στο στέρνο, αίσθημα βάρους, ταχυκαρδίες. Και γι' αυτό ακριβώς επειδή δεν έχει καταλάβει ότι είναι μια κύλη, χάνει το χρόνο του να παίρνει φάρμακα με διάφορες ομεπραζόλες, χάνει το χρόνο του, συνεχίζει το πρόβλημα. Και ενώ η κύλη αυτή είναι απόλυτα χειρουργική, δεν υπάρχει φαρμακευτική θεραπεία, και αυτή η κύλη οδηγεί σε βαριά παλινδρόμηση και η παλινδρόμηση οδηγεί σε καρκίνο του εσωφάγου. Αυτό είναι μια αλετία θανάτου από εσωτερική κύλη. Σε ένα προχωρημένο στάδιο, βέβαια. Όχι απαραίτητα. Τελευταία αρχίζουμε και βλέπουμε προκαρκινικούς εσωφάγους σε 25χρονους. Πρόσφατα χειρουργικά. Τόσο σύντομα. 25 ετών με προκαρκινικό εσωφάγο. Με βαρύ Μπάρετ και προκαρκινικό εσωφάγο. 25 ετών. Δηλαδή, έχει προηγηθεί κάτι. Γεννήθηκε με διαφραγματοκύλη. Γεννήθηκε με μια βαριά διαφραγματοκύλη το παιδί. Παλινδρομούσε από την πρώτη ώρα. Δεν του δόθηκε σημασία. Έφτασε να κάνει Μπάρετ σε 25 ετών και 32 το παιδί αυτό, αν δεν το χειρουργούσα, θα είχε καρκίνο στον εσωφάγο. Είπατε προηγουμένως ότι σε πολλές περιπτώσεις τα φάρμακα δεν αποτελούν ούτε καν μια ενδεδειγμένη αγωγή. Γενικότερα, οι κύλες μπορούν να αντιμετωπιστούν με φάρμακα ή με θεραπευτική αγωγή. Θέλω να μείνει κάτι, κύριε Μούτσο. Όλες οι κύλες, όλες, η βουβονοκύλη, η ομφαλοκύλη, η μυροκύλη, η διαφραγματοκύλη, θεραπεύονται μόνο χειρουργικά. Με τα φάρμακα απλά καλύπτεις τα συμπτώματα. Δεν τα θεραπεύεις και ουσιαστικά θα συναντήσεις βλάβες πιο μετά, οι οποίες πολλές φορές είναι και μη αντιστρέψιμες. Το αίτιο λοιπόν δεν αντιμετωπίζεται.
Καλύπτουμε μόνο τα συμπτώματα. Η κύλη τι είναι, κύριε Μουζό? Είναι μια μηχανική βλάβη. Μέσα από μία τρύπα έχει μπει ένα σπλάχνο. Αυτό μπορεί να θεραπευτεί με φάρμακα. Με τη δική σα λογική. Προφανώς όχι. Πρέπει να πάρει το σπλάχνο, το βάλει στη θέση του και να ράψει την τρύπα. Αυτό γίνεται. Δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει με φάρμακα. Καμιά φορά που μου λέει ο ασθενής, λέει. Συγγνώμη τώρα που σα διακόπτω, λέει. Γιατρέ μου λέει, έχω παλιδρόμηση και παίρνω, λέει, θεραπεύομαι με πραζόλι. Λέω τώρα, ξέρετε τι μου λέτε? Ότι έχω μια βουνοκύλη και επειδή παίρνω ντεπών και δεν πονάω, έφτιαξα τη βουνοκύλη. Δεν είναι θεραπεία αυτό. Αυτό είναι κάλυψη των συμπτωμάτων. Mm-hmm. Αυτό πρέπει μόνο χειρουργικά να γίνει. Και λαπαροσκοπικά. Προσέξτε, και τώρα εδώ μιλάμε ότι όλα αυτά πρέπει να γίνονται λαπαροσκοπικά. Και να σα πω και κάτι άλλο. Όλο και πιο συχνά συναντάμε και τώρα και το σύνδρομο των κυλικών στομίων. Πολλές κύλες ταυτόχρονα. Θα σα πω ένα χαρακτηριστικό. Μπαίνει προχθές ένας ασθενής μου στο γιατρείο και μου λέει: Γιατρέ μου, έχω ένα πρόβλημα. Έχω δεξιά βουβονοκύλη, αριστερή βουβονοκύλη και ομφαλοκύλη. Τρεις κύλες παράλληλα. Και του λέω: Είσαι και καούρες? Μου λέει: Πού το ξέρεις? Γιατί είχε και διαφραγματοκύλη. Του έκανε μεγάλη εντύπωση. Από τις τρεις κύλες, λέω: Έχεις καούρες και ρέψιμο? Μου λέει: Ακριβώς. Γιατί είχε και διαφραγματοκύλη. Και του χειρούσα τέσσερις κύλες ταυτόχρονα. Γιατί είχε το σύνδρομο των πολλαπλών κυλικών στομίων. Δεν κλείσαν ποτέ τα στόμια και μπήκε έντερο στο βουνικό πόρο, έντερο στον οφαλό και στομάχι στο διαφραγματικό εντύπωμα. Λέτε για τέσσερις διαφορετικές κύλες που συνυπάρχουν και το ερώτημα είναι, εάν έχουμε μία κύλη, είναι προϋπόθεση ότι θα έχουμε και κάπου αλλού? Όχι. Αλλά αν έχεις μία κύλη, είναι πολύ πιθανό να έχεις και αλλού. Δεν είναι σίγουρο, ούτε είναι πολύ. Αν έχεις και δεύτερη κύλη, σχεδόν βέβαιο και τρίτη κύλη. Και σε όλες αυτές τις επεμβάσεις που γίνονται, γιατί από ό,τι λέτε είναι ένα μηχανικό πρόβλημα, επομένως πρέπει να μπει ένα νηστέρι, αν πρόκειται για μια ανοιχτή χειρουργική αγωγή. Αν είναι κάτι μικρότερο, έξω περί του ναϊκή, να χρησιμοποιηθεί για παράδειγμα η λαπαροσκοπική μέθοδος. Πριν πάμε σε αυτό, να σου πω το εξής. Σήμερα οι κύλες πρέπει να χειρουργούνται λαπαροσκοπικά, χωρίς νηστέρι. Με δύο τρυπούλες, τρεις τρυπούλες, είτε έχεις μια διαφραγματοκύλη, είτε μια βουβονοκύλη, μια ομφαλοκύλη, πας λαπαροσκοπικά και τις φτιάχνεις. Δεν χρειάζεται πια να κάνεις τον νηστέρι. Σήμερα... Δεν υπάρχουν περιπτώσεις που χρειάζεται να γίνει ανοιχτοχειρουργείο. Σαφώς. Η εξής. Όταν έχεις μια υποτροπή κύλης, δηλαδή μια υποτροπή κύλης που είχε χειρουργηθεί πριν χρόνια και ξαναδημιουργήθηκε, όταν έχεις μια μεγάλη μετεγχειρητική κυλιοκύλη που είναι μαντάρα μέσα ιστή και θέλει ανοιχτό χειρουργείο, και όταν έχεις και μια όσχιο κύλη, όταν δηλαδή το έντερο έχει μπει μέσα στο όσχιο. Αυτές είναι οι κύλες που πρέπει να γίνουν ανοιχτά γιατί είναι επικίνδυνες, πας λαπαροσκοπικά. Όλες οι υπόλοιπες γίνονται λαπαροσκοπικά. Όλες. Και μάλιστα να σου πω και το πιο εντυπωσιακό. Σήμερα μπορεί να τις κάνεις και ταυτόχρονα. Παλιά, αν εσείς τώρα ερχόσασταν με δύο βουβονοκύλες και με μία διαφραγματοκύλη, να κάνετε τρία χειρουργεία. Σε διαφορετικές περιόδους. Τρεις αναισθησίες, τρία χειρουργεία, τρεις φορές το κόστος, τρία όλα. Ενώ τώρα σε ένα χειρουργείο, με ένα κόστος, μια αναισθησία, κάνετε και τα τρία χειρουργεία. Λαπαροσκοπικά. Το λαπαροσκοπικό είναι υποθέτω. Γιατί το λαπαροσκοπικό τι έχει? Δεν έχει νοσηρότητα. Δεν πονάτε. Γυρνάτε στη δουλειά σας αμέσως. Οπότε θα κάνετε και τα τρία χειρουργεία. Το λαπαροσκόπιο, ξέρετε ποια είναι η μεγάλη οικονομία κλίμακας για μένα. Πρώτον, δεν πονάς μετά το χειρουργείο. Γυρνάς στη δουλειά σου αμέσως και κάνεις και δύο και τρία χειρουργεία ταυτόχρονα, στον ίδιο χρόνο. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό για έναν κρατικό προϋπολογισμό? Αν αθροίσετε τις ώρες, τις αναρωτικές άδειες που θα έπαιρνε ο πληθυσμός της χώρας για τα τρία χειρουργεία, είναι εκατομμύρια ευρώ κόστος. Καταρχάς, κινδυνεύει κανείς πλέον να χάσει την εργασία του, εάν και εφόσον κάνει τρία χειρουργεία, τα οποία πρέπει να γίνουν. Και η απουσία αυτή από τη δουλειά του μπορεί ενδεχομένως να το κοστίσει ακόμα και την ίδια του τη θέση. Ένα πρόβλημα. Να σας πω εγώ όμως ακόμα και για ένα δημόσιο υπάλληλο που δεν κινδυνεύει να χάσει τη δουλειά του. Χάνουν πάρα πολλές εργατόρες εργασίες. Αυτό, επειδή είναι κοστολογημένο στο δημόσιο τομέα, όταν μειώσεις τις ημέρες που παίρνει αναρωτική ένας ασθενής, είναι πάρα πολύ καλό για όλο τον ευρύτερο κρατικό προϋπολογισμό. Αυτή λοιπόν η μέθοδος, η λαπαροσκοπική, ισχύει για ορισμένες περιπτώσεις κύλης, τις οποίες τις αναλύσαμε. Σε όλες. Βουβονοκύλη λαπαροσκοπικά. Άρα, πότε κάνουμε μια ανοιχτή χειρουργική επέμβαση? Όπως σας είπα προηγουμένως, όταν ο ασθενής έχει υποτροπή, είχε μια κύλη παλιά χειρουργημένη τη δεκαετία του 80, του 90 και του εμφανίστηκε ξανά. Όταν έχει μια μετεγχειρητική, είχε μια τομή από γαστρεκτομή και του εμφανίστηκε. Αυτές είναι δύσκολες κύλες. Είναι κύλες οι οποίες έχουν έρθει από παλιά χειρουργία και λόγω πολλών συμφύσεων θέλουν ανοιχτή επέμβαση. Αλλά προσέξτε, με την ίδια νοσηρότητα. Επειδή τώρα πια βάζουμε καινούργια πλέγματα, τα οποία δεν χρειάζεται πια να ράβουμε ιστούς, ο ασθενής δεν έχει νοσηρότητα. Και ανοιχτά να πάει, πάλι την άλλη μέρα φεύγει. Αυτό είναι πολύ θετικό το οποίο περιγράφεται, καθώς φαίνεται ότι στο μυαλό μας υπάρχει η λαπαροσκοπική μέθοδος, άρα φεύγω πολύ γρήγορα. Η άλλη, η ανοιχτή χειρουργική μέθοδος, πάω σπίτι μου, αλλά κάθομαι στο κρεβάτι για μέρες, μήνες ή οτιδήποτε άλλο. Παράλληλα, να πούμε ότι εδώ βλέπουμε την λαπαροσκοπική μέθοδο. Λαπαροσκοπική. Και αν θέλετε λίγο εδώ... να μας εξηγήσετε τι ακριβώς συμβαίνει και ποια είναι η διαφορά αυτής της μεθόδου με την επόμενη που θα δούμε. Εδώ βλέπετε το βουνικό πόρο. Βλέπετε λοιπόν μία τρύπα που μπαίνει μέσα στο σπερματικό στόνος.
Λοιπόν, αυτό θα έπρεπε να πας με την παλιά μέθοδο να κάνεις μία τομή απ' έξω και να βάλεις το πλέγμα απ' έξω. Πας λοιπόν λαπαροσκοπικά, βάζεις το πλέγμα από μέσα, το καθυλώνεις από μέσα όπως πρέπει και το κλείνεις. Και τελείωσε η ιστορία. Δηλαδή, ο ασθενής αυτός ή αυτή έχει τρεις τρυπούλες. Δέστε, τρεις τρυπούλες, τις οποίες θα εξαφανιστούν μετά από λίγο καιρό. Τι μέγεθος έχουν αυτές τις τρυπούλες, παράδειγμα? Κάτω από ένα εκατοστό. Αντιλαμβάνεστε βεβαίως ότι για μια γυναίκα και η τομή έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εκπληκτικό. Δηλαδή, φανταστείτε ότι είναι χειρουργημένη και εκεί βλέπετε τώρα τη βουβονοκύλη κάτω. Έτσι. Mm-hmm. Βλέπετε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σαν να έμεινε χειρουργηθεί και έχει κάνει την κύλη από μέσα. Μπαίνουμε μέσα λοιπόν από τον αφαλό. Το βλέπετε μέσα από βάζουμε την κάμερα, τις λαβίδες και τοποθετούμε το πλέγμα στη θέση του. Τώρα, αυτή η περίπτωση μπορεί να εφαρμοστεί σε... Αυτή είναι η ενδοπεριτοναϊκή αποκατάσταση της βουβονοκύλης. Mm-hmm. Αυτό μπορεί να γίνει και εξωπεριτοναϊκά. Σε μικρότερες κύλες δεν χρειάζεται να πάμε μέσα από την κοιλιά λαπαροσκοπικά. Πάμε έξω από την κοιλιά λαπαροσκοπικά. Είναι λεγόμενη TEP. Πάμε κάτω από το δέρμα και βάζουμε το πλέγμα μπροστά από τους μυς. Αλλά αυτό είναι για μικρές κύλες. Αν διακυλιακή λοιπόν όμως λαπαροσκόπηση γίνεται για μεγαλύτερες κύλες. Για μεγαλύτερες κύλες. Διακυλιακή, αλλά το αισθητικό αποτέλεσμα είναι ανύπαρκτο. Βλέπετε, δεν υπάρχουν τρύπες. Είτε την κάνεις διακυλιακή ή εξωκυλιακή, με δύο τρυπούλες θα το κάνεις, με τρεις τρυπούλες. Εάν είναι μικρή είναι εξωκυλιακή, αν είναι μεγάλη είναι ενδοκυλιακή. Και το αισθητικό αποτέλεσμα άριστο. Το βασικό είναι, και πρέπει να γίνει αυτός ο διαχωρισμός, ότι στη μία περίπτωση είναι για μικρού μεγέθους κύλες, ενώ το άλλο είναι για κάτι μεγαλύτερο και πιο σοβαρό. Ακριβώς. Σε σχέση μεταξύ των δύο. Τώρα, αυτό το οποίο πρέπει να αναρωτηθεί κανείς είναι τι πρέπει να γνωρίζουμε λοιπόν όταν κάνουμε ένα χειρουργείο κύλης. Υπάρχουν περιορισμοί. Να σας πω κάτι λιγάκι, γιατί θέλω να βάλω λίγο μερικά πράγματα, μερικούς μύθους που έχουν. Καταρχάς, η κύλη, να ξέρετε, είναι το μόνο χειρουργείο στο οποίο είτε κάνεις λαπαροσκοπικά είτε ανοιχτά, δεν κερδίζεις τίποτα στην οσιρότητα. Πώς είναι δυνατόν όμως, στη μία περίπτωση έχεις ένα μεγάλο τραύμα, μια μεγάλη τομή. Ένα ανοιχτό χειρουργείο. Στην άλλη περίπτωση, λαπαροσκοπικά από τρυπούλες κάτω του ενός εκατοστού, όπως μου περιγράφεται, μπαίνεις, τελειώνεις, βάζεις το πλέγμα και φεύγεις. Να σας εξηγήσω το λόγο. Θεωρήστε ότι εσείς έχετε μια βουβονοκύλη. Εύχομαι να μην πάθετε ποτέ, αλλά η βουβονοκύλη. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε. Η βουβονοκύλη τι χαρακτηριστικό έχει? Ότι είναι εξωπεριτοναϊκή. Είναι το πρόβλημα έξω από το περιτόνιο, έξω από τους μυς, να σας το πω πιο απλά για να το καταλάβει ο κόσμος. Αν δεν ανοίξεις τους μυς ενός ανθρώπου, ο άνθρωπος απλώς δεν πονάει. Δεν έχει πόνο. Ανοίγεις το δέρμα και δουλεύεις από κάτω. Άρα λοιπόν, είτε την κάνεις λαπαροσκοπικά είτε ανοιχτά, τη γνωστή μέθοδο Λίχτενστάιν, ο ασθενής δεν έχει πόνο. Ίσως έχει λίγο πιο πολύ βάρος να το κάνεις ανοιχτά και την άλλη μέρα πάει σπίτι του. Δεν κερδίζεις τίποτα στην οσιρότητα. Ξέρετε, η λαπαροσκοπική κύλη ξεκίνησε να απασχολεί την ιατρική από τις αρχές της δεκαετίας του 90. Δεν είχε όμως επιτυχία εκείνα τα χρόνια και για πάρα πολλά χρόνια και ακόμα και σήμερα η κύλη προτιμά το ανοιχτά, διότι δεν κέρδιζε τίποτα σε νοσηρότητα. Mm-hmm. Δηλαδή πήγαινε στη δουλειά σου το ίδιο γρήγορα, έβγαινε το ίδιο γρήγορα κτλ. Και μην ξεχνάτε, γιατί τότε βγήκαν τα πλέγματα. Αν πάτε 10 χρόνια πιο πίσω, 1980 με 80. Είχαμε τα ράματα μόνο. Είχαμε τα ράματα και τι έγινότανε, έσφυγε πάρα πολύ τον ασθενή. Έραβε του ιστού. Και ο ασθενή πονούσε τρομερά, αισθανόταν πολύ σφιγμένο. Και έκανε ένα μήνα να σηκωθεί από το κρεβάτι. Όταν βγήκαν τα πλέγματα, σταμάτησαν πια αυτά, οπότε δεν είχε τάση. Γι' αυτό λέγονται και tension free. Επεμβάσεις χωρίς τάση. Ο ασθενής για να μην πονάει, ή από να δεν εξαρτάται αν πας λαπαροσκοπικά ή ανοιχτά, είναι να μην έχει τάση ο ιστός. Και με τα πλέγματα. Μην δέχεται λοιπόν πίεση και τον ιστό. Βάζοντας λοιπόν το πλέγμα στην τρύπα, μην υπάρχοντας τάση, λύθηκε αυτό το πρόβλημα. Και η λαπαροσκόπηση, ξέρετε γιατί δεν μπορούσε να προχωρήσει, γιατί παρά τις τεχνικές που κάναμε τότε, είχαμε πολύ συχνά υποτροπές. Ξέρετε, η κύλη έχει ένα πρόβλημα. Υποτροπιάζει. Όταν λοιπόν ερχόταν η ανοιχτή μέθοδος και έλεγε η υποτροπή τίνει στο μηδέν, δηλαδή δεν υπάρχει υποτροπή, ενώ η λαπαροσκοπική έφτανε 5 έως και 25%, ήταν ένα πρόβλημα. Γιατί ο άλλος δεν έχετε μόνο να του κάνει ωραίες τομές, δεν είναι πλαστικός χειρουργός, λέει γιατρέ μου, θέλω να με φτιάξεις και να μην την ξαναδώ την κύλη μπροστά μου. Ανοιχτά ήσουν σίγουρος. Λαπαροσκοπικά δεν ήσουν σίγουρος. Γίνανε όμως δύο αλλαγές. Πρώτον, η εμπειρία των χειρουργών, γιατί ξέρετε, η υποτροπή της κύλης είναι γραμμικά ανάλογη της εμπειρίας του χειρουργού. Άρα, όσο πιο έμπειρος είναι ένας γιατρός, τόσο μπορεί να απευθυνθεί και να μειωθεί το ενδεχόμενο μιας υποτροπής κύλης. Αν εγώ είμαι ένας έμπειρος χειρουργός και εσείς δεν είστε και κάνουμε από μία κύλη, εγώ έχω πιθανότητες 0 έως 1% να κάνω υποτροπή, εσείς έχετε πάνω από 20%. Είναι συμβατό με τις ώρες πτήσης που έχει ο χειρουργός. Και το δεύτερο είναι τα νέα πλέγματα που έχουν βγει. Τα οποία είναι πλέγματα, τα οποία είναι πολύ σταθερά πλέγματα, τα οποία δεν σπάνε, δεν διπλώνουν, δεν κουμπώνουν και μπαίνουν και στερεώνται και πολύ ωραία στους ιστούς. Σήμερα πια η λαπαροσκοπική κύλη έρχεται και λέει ότι και εγώ εξασφαλίζω
μηδενική υποτροπή. Αυτό θέλω να καταλάβει ο κόσμος. Είτε λαπαροσκοπικά είτε ανοιχτά, η νοσηρότητα είναι το ίδιο. Ως σήμερα η ανοιχτή δεν είχε υποτροπές, ενώ η λαπαροσκοπική είχε πολλές υποτροπές, γι' αυτό και δεν είναι προτιμάτο. Οι νέες εξελίξεις στα πλέγματα και η εμπειρία των χειρουργών στο λαπαροσκόπιο μηδένισε και στα λαπαροσκοπικά την υποτροπή. Τι καλό όμως έχει η λαπαροσκοπική? Δύο, την αισθητικότητα που αφορά τις γυναίκες και τους άντρες, να μην είμαστε άδικοι. Και τους άντρες και τη δυνατότητα πολλών παρεμβάσεων ταυτόχρονα. Δύο κύλες. Στο ίδιο χειρουργείο λοιπόν. Ακριβώς. Αυτό είναι το καλό. Τώρα. Και τη χρήση της νέας τεχνολογίας. Έτσι παίζει μεγάλο ρόλο. Η χρήση της νέας τεχνολογίας, αλλά εγώ επιμένω στο ερώτημα, τι χρειάζεται να προσέχουμε όταν πλέον κάνουμε ένα χειρουργείο κύλης. Γιατί εκ των πραγμάτων μπορεί να κάνουμε μια απότομη κίνηση, μπορεί να θεωρήσουμε ότι ήταν ένα πολύ χαμηλής σημασίας χειρουργείο, έστω και λαπαροσκοπικά. Και πρέπει λοιπόν να είμαστε προσεκτικοί για την επόμενη μέρα. Άρα τι προσέχουμε? Ακούστε κάτι, να σου πω κάτι. Η κύλη έχει κάποιες αιτίες. Ο κόσμος δυστυχώς. Και αυτό δεν φταίει ο κόσμος, και αυτό φταίνει οι γιατροί. Ο κόσμος πολλές διορθώνει την επιπλοκή, όχι το πρόβλημα. Θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Οι κύλες σε πολύ μεγάλη πλειονότητα είναι αποτέλεσμα της παχυσαρκίας. Mm-hmm. Όσες κύλες και να φτιάξεις, άμα δεν φτιάξεις την παχυσαρκία, τις κύλες θα τις βλέπεις μπροστά σου συνέχεια. Εγώ, επειδή κάνω πάρα πολύ παχυσαρκία, ίσως κάνω και το μεγαλύτερο αριθμό στην Ελλάδα, αντιμετωπίζω τις κύλες ταυτόχρονα με την παχυσαρκία. Η κύλη όμως, κύριε Μούτσο, είναι η επιπλοκή της παχυσαρκίας. Mm-hmm. Η παχυσαρκία είναι το πρόβλημα, το οποίο πρέπει να το χειρουργήσεις λαπαροσκοπικά και να δυνατήσεις. Πάμε λοιπόν βήματα πίσω, ώστε να βρούμε το αίτιο που προκαλεί την κύλη, αλλά εντοπίζοντας το μεγαλύτερο πρόβλημα που είναι η παχυσαρκία. Δέστε τα καλά που έχει η λαπαροσκόπηση. Έχετε ανασθενή με μια κύλη και 150 κιλά. Αυτός ο άνθρωπος του δίνει να καταλάβει ότι η κύλη ήταν αποτέλεσμα της παχυσαρκίας, η οποία έχει και το ζάχαρο και την πίεση και τη χοληστερίνη και το βήχα και δεν συμμαζεύεται. Αυτός ο άνθρωπος πέρα από την κύλη πρέπει να φτιάξει και την παχυσαρκία του. Ακούς λοιπόν το καλό της λαπαροσκόπησης. Του κάνεις την κύλη, του μειώνεις και το στομάχι και χάνει και τα κιλά του και τι εξασφαλίζει? Θεραπεύεται από το ζάχαρο, την υπέρταση και τη χοληστερίνη και δεν ξανακάνει κύλη. Πάμε σε μια διαφραγματοκύλη. Αλυσιδωτή λοιπόν αντίδραση. Σαφώς. Εγώ είναι ένα πράγμα στο οποίο επιμένω. Οι άνθρωποι, ξέρετε τι έχει γίνει στην Ελλάδα, κύριε Μούτσο? Καταρχάς, έχουμε χρόνο, ίσως. Παρακαλώ, αλίμον. Στην Ελλάδα εξαφανίστηκε ο θεσμός του Γενικού Γιατρού. Και εγώ χαίρομαι πάντα το επαναφέρουν. Ο κόσμος πάει σε όποια ειδικότητα θέλει ο ίδιος. Που καμιά φορά δεν έχει σχέση με την ειδικότητα που πάει. Mm-hmm. Και επειδή οι ειδικότητες στην Ελλάδα δεν μιλάνε μεταξύ τους, ποτέ ο άνθρωπος δεν συνδυάζει ότι όλα αυτά που τα βλέπει κάθε ένα χωριστή ειδικότητα είναι από ένα πρόβλημα. Πρέπει λοιπόν, λέτε, να αντιμετωπίζετε το σώμα σαν όλον. Ακριβώς. Και όχι μεμονωμένο το περιστατικό. Ένας παχύσαρκος πάει στον καρδιολόγο για την υπέρταση, στον διαβητολόγο για το διαβήτη, στον παθολόγο για τη χοληστερίνη και σε έναν αρχογυρό για την κύλη. Και σε έναν γυρό για τους κυρσούς. Αυτά όλα έχουν μια αιτία, την παχυσαρκία. Αυτό πρέπει να διορθώσεις. Και είναι μεγάλη ευκαιρία να διορθώσεις και το πρόβλημά σου και την κύλη σου. Και όλα τα παρεπόμενα. Πάρτε τη διαφραγματοκύλη. Πάει ο άλλος στην ορυλά γιατί βραχνιάζει η φωνή του. Πάει στον πνευμονολόγο για τη βύχη. Πάει στον καρδιολόγο γιατί έχει ταχυκαρδία. Αυτά είναι τη διαφραγματοκύλη. Έχει μπει το στομάχι στο θώρακα, πιέζει την καρδιά και κάνει ταχυκαρδία. Ξέρετε ότι το 90% τη κολπική μαρμαργή στου νέου ανθρώπου οφείλεται στη διαφραγματοκύλη. Πώς προκύπτει αυτό? Είναι μετρημένο αυτό. Υπάρχει και άρθρο αυτή τη στιγμή στην Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία. Δεν το αμφισβητώ. Απλά θέλω να καταλάβω γιατί συμβαίνει. Γιατί το στομάχι μπήκε μέσα και πατάει στην καρδιά, κύριε Μούτσο. Μπήκε το στομάχι μέσα 10 εκατοστά και ακουμπάει πάνω στην καρδιά. Και την ερεθίζει και κάνει ταχυκαρδία. Ανεβαίνουν γαστρικά οξέα, πάνε στα πνευμόνια και κάνει πνευμονίδα. Και βήχε ο άμψο πριν και πάει στον πνευμονολόγο. Βραχνιάζει η φωνή του και πάει στην ορυλά. Αυτά δεν έχουν καμία σχέση με τι ειδικότητε αυτέ. Είναι από τη διαφραγματοκύλη. Αυτή πρέπει να φτιαχτεί η διαφραγματοκύλη λαπαροσκοπικά για να ξεμπερδεύει ο άνθρωπος. Κλινικός έλεγχος μπορεί να αποτυπώσει αυτό το αίτιο για το οποίο αναφέρεστε, δηλαδή τη διαφραγματοκύλη, ώστε βεβαίως μετά να μπορούν να αποδοθούν τα αίτια και στα υπόλοιπα νοσήματα. Είτε είναι καρδιά, είτε είναι πνευμονική εμβολή, οτιδήποτε άλλο. Μα τους ασθενείς τους θεωρείτε χαζούς. Οι ασθενείς είναι πανέξυπνοι. Οι άνθρωποι ακολουθούν τη λογική. Όταν τον άνθρωπο του εξηγήσεις και του πεις γιατί κάνει ταχυκαρδία, γιατί κάνει δύσπνοια, γιατί δεν κοιμάται το βράδυ, γιατί ροχαλίζει, γιατί βραχνιάζει η φωνή του, γιατί δεν πάει να ψάλει, γιατί δεν πάει να τραγουδήσει, γιατί πονάει η κοιλιά του. Σήμερα οι άνθρωποι δεν είναι όπως είναι από τη δεκαετία του 70. Υπάρχει ίντερνετ, υπάρχουν social media, διαβάζουν. Ξέρετε, εγώ έχω συναντήσει ασθενείς που έχουν πιο καλή πληροφόρηση από γιατρούς. Ξέρετε κάτι όμως, η υπερπληροφόρηση που υπάρχει πολλές φορές μπορεί να οδηγήσει σε λανθασμένα συμπεράσματα. Πιθανώς και, έχει να κάνει ακριβώς με το τι διαβάζει κανείς, από πού παίρνει την πηγή των πληροφοριών αυτών και βεβαίως πόσο ενημερωμένος είναι αυτός ο οποίος έχει γράψει τα όσα θα διαβάσουμε στο διαδίκτυο. Και σε αυτό κάνετε άρεστε εσείς. Εμένα μου κάνει μεγάλη εντύπωση σε εκπομπές ιατρικές πόσο ο κόσμος ακούει με προσοχή αυτά που λέγονται. Εμένα με ρωτάνε πολλές φορές σε μια διαφραγματοκύλη. Μου λένε θα κάνουμε Nissen
ή τουπέ. Και ξέρουμε ακριβώς την κίνηση και τουπέ. Σε κύλι, βιβονοκύλι θα κάνουμε ταπ ή τεπ. Ενδοπεριτονιακή ή εξωπεριτονιακή. Αυτά ήταν ανήκουστα πράγματα πριν από 10 χρόνια. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Ακούνε με προσοχή, διαβάζουν και καταλαβαίνουν τι κάνουν. Ξέρετε, ο γιατρός σήμερα δεν είναι ούτε. Και χαίρομαι που γι' αυτό πάμε, θα σας πω. Ο γιατρός σήμερα δεν είναι ούτε ο πάνσοφος, ούτε ο Νέστορας που ξέρετε τα πάντα. Αμφισβητείτε κάθε μέρα και καλώς αμφισβητείτε, διότι πάρα πολλοί συνάδελφοι κάνουν πολλές λάθος διαγνώσεις και παρασύρουν τον ασθενή. Σήμερα δεν υπάρχει, θέλετε να σας πω κάτι. Όταν υπάρχουν 3 προβλήματα στο σώμα, αυτά πάντοτε συνδέονται. Θα το θυμάστε πάντοτε. Βραχνιάζει η φωνή σου και έχεις βήχα και καίγεσαι, υπάρχει κάτι κοινό. Πονάει ο αριστερός σου όρχης πολύ και κάτι φουσκώνει και δεν μπορεί να πας και στην τουαλέτα και έχει και δυσκολιότητα, έχει βουνοκύλι. Πήγε απλώς το έντερο στο βουνοκύλι και βούλωσε και μπορεί να πας στην τουαλέτα. Όλα συνδέονται. Όταν όμως δεν του το εξηγείς αυτού του ανθρώπου, δεν μπορεί να καταλάβει πώς η δυσκολιότητα συνδέεται με ένα πόνο στον όρχη. Απόλυτα συνδέονται. Η βουβονοκύλη είναι η αιτία. Ναι, βεβαίως δεν είναι κανείς υποχρεωμένος να γνωρίζει όλα αυτά τα συμπτώματα τα οποία περιγράφονται. Μα οι γιατροί πρέπει να εκπαιδευτούν. Όλοι οι γιατροί. Κύριε Μούτσο, ίσα. Κακώς το λέτε αυτό. Οι πρώτοι πρέπει να εκπαιδευτούν οι γιατροί. Εγώ ξέρετε σε πόσους συναδέλφους παθολογικών ειδικότητων, μιλάω έτσι, χειρουργικών, τους εξηγώ πολλά πράγματα που δεν το ξέρουν οι άνθρωποι για να μεταλαμπαδεύσουν αυτή τη γνώση. Η ιατρική έχει αλλάξει πάρα πολύ. Η εποχή του πάνσοφου που έκανε σαν νηστέρι και έκανε ότι δεν έχει τελειώσει. Σήμερα έχει το άλλο και λέει: γιατρέ μου, έχω 4 προβλήματα. Που πολλές φορές ξέρω ότι είναι το ίδιο. Και θέλω να τα φτιάξει και τα 4. Γιατί δεν θέλω να πληρώσω 4 χειρουργία, γιατί δεν θέλω να κοιμηθώ 4 φορές, γιατί φοβάμαι και 4 φορές να πάρω αναισθησία. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν περισσότερα κιλά, υπέρβαροι, παχύσαρκοι όπως τους χαρακτηρίσατε προηγουμένως, είναι και αυτοί ασθενείς οι οποίοι μπορούν να εντοπίσουν πολλά προβλήματα. Είτε είναι διαχρωματοκύλι, είτε είναι οφαλοκύλι, οποιοδήποτε από τα ζητήματα αυτά τα οποία είπατε νωρίτερα. Το μεταβολικό λοιπόν σύνδρομο με τις κύλες θεωρείται ότι είναι ένα και το αυτό, ότι είναι αλληλένδετα τα δύο. Οι κύλες είναι αποτέλεσμα του μεταβολικού συνδρόμου. Δηλαδή, όταν κάνεις λίπος στο σηκώτη, τι είναι το μεταβολικό σύνδρομο, είναι το λίπος στο σηκώτη. Η λιπόδης διήθηση του ύπατος. Το οποίο από τι γίνεται. Από υδατάνθρακες. Δύο πράγματα κάνουν λοιπόν στο σηκώτη. Υδατάνθρακες, ψωμιά, μακαρόνια, πατάτες, αλκοόλ. Όταν λοιπόν γεμίζει το σηκώτη με λίπος και εκτραπεί η ινσουλίνη, τι κάνει το σώμα, γεμίζει με λίπος. Η κοιλιά γεμίζει με λίπος. Βλέπετε κάτι χαρακτηριστικούς άνδρες με ποδαράκια σαν οντογλυφίδα και κοιλιές ως εδώ. Αυτό είναι μεταβολικό σύνδρομο. Όλο το λίπος πάει στην κοιλιά. Κάποια στιγμή λοιπόν η πίεση δεν πάει άλλο, η πίεση φτάνει στο όριο και αρχίζουν και εμφανίζονται οι κύλες. Πρώτα απ' όλα εμφανίζονται οι ομφαλοκύλοι. Εκεί στον ομφαλό πετάγεται μια κύλη. Μετά εμφανίζονται οι διαφραγματοκύλες. Ξαφνικά και καούρες γιατί το στομάχι μπήκε μέσα. Οι κύλες λοιπόν είναι αποτέλεσμα του μεταβολικού συνδρόμου. Εάν ο ασθενής έχει μεταβολικό σύνδρομο και γεμίζει η κοιλιά του με λίπος, οι κύλες είναι και κλειστά κυλικά στόμια να έχει, είναι υπερχόμενες. Είναι τόσο τεράστιες οι πιέσεις, κύριε Μούτσο, που αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να κοιμηθούν. Το διάφραγμα φτάνει εδώ. Δεν μπορούν πια να αναπνεύσουν. Το στομάχι φτάνει στο στόμα. Κάνουν παλινδρομήσεις. Οι ομφαλοκύλες ξυλώνονται. Και αν δείτε και κάτι τους παχύσαρκους, το ήταν στην αρχή το είδαμε. Υπάρχει μία κατάσταση που τη λένε κύλι, αλλά δεν είναι κύλι. Η διάσταση της λευκής γραμμής. Ήταν στην πρώτη ταξινόμηση. Σωστά. Εδώ υπάρχουν δύο ορθοί κοιλιακοί μυς. Όταν παχύνει πάρα πολύ ο ασθενής, ξυλώνονται και έχουν τη δεξιά και αριστερά. Σε ορισμένες περιπτώσεις, γιατρέ, όμως, μπορεί να παρουσιάσουμε λοιπόν κάποιες κύλες στο σώμα αυτό και ειδικά για ένα παχύσαρκο άτομο. Οι κύλες μπορεί να είναι και πολλαπλές, αλλά να εμφανίζονται και κατά μήκος του σώματός μας, έτσι, δηλαδή στην κοιλιακή χώρα. Πάμε λοιπόν να εξηγήσουμε λίγο το κομμάτι αυτό. Αυτό το βλέπετε στη μέση γραμμή. Δέστε πόσα κοιλικά στόμια έχει η μέση γραμμή, στα οποία μπορούν να βγουν κύλες. Εδώ μπροστά. Υπάρχουν δύο μυς, οι ορθοί κοιλιακοί άνθρωποι που γυμνάζονται, μάλιστα τους καμαρώνουν αυτούς τους μυς. Φανταστείτε πόσο λίπος μαζεύεται στην κοιλιά που αυτοί ξυλώνονται και η συρραπτική γραμμή κάθετη, που λέγεται λευκή γραμμή ξυλώνεται ολόκληρη και σου λέει σαν να βγαίνει, λέει, σαν να βγαίνουν τα σπλάγματα από μέσα. Αυτές λοιπόν οι πιέσεις είναι μια από τις βασικότερες αιτίες της κύλης. Και ξέρετε ότι αν πας να χειρουργήσεις κύλη σε παχύσαρκο, όσο καλός και να είσαι, η υποτροπή είναι πάρα πολύ πιθανή, γιατί ο παράγοντας ποιος είναι, η αυξημένη ενδοκυλιακή πίεση. Γι' αυτό η παχυσαρκία είναι πολύ σημαντικό και επειδή σήμερα πια οι επεμβάσεις παχυσαρκίας είναι αστείες και πάρα πολύ εύκολες λαπαροσκοπικά, να αντιμετωπίζετε και αυτό το πράγμα. Αυτό που περιγράψατε όμως τώρα, είπατε ότι συμβαίνει κυρίως στα παχύσαρκα άτομα. Συμβαίνει και σε άτομα τα οποία γυμνάζονται πάρα πολύ, κάνουν πρωταθλητισμό και έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η κοιλιακή τους χώρα μπορούμε να διακρίνουμε που λέμε τους κοιλιακούς, το six pack, το λεγόμενο. Ναι, αυτό όμως είναι άνθρωποι που είχαν την ατυχία να έχουν ανοιχτά κοιλικά στόμια. Οπότε με τη γυμναστική έκαναν κύλες. Ενώ οι παχύσαρκοι είτε είχαν είτε δεν είχαν ανοιχτά κυλικά στόμια, γεννήσαν κύλες. Τώρα. Δηλαδή σκίσαν μόνοι τους μυς. Το καταλαβαίνετε ποια είναι η διαφορά. Κατανοώ.
κατανοώ αυτό. Αυτή τη διαφορά την καταλαβαίνω απόλυτα, δεδομένου ότι εδώ λοιπόν έχουμε μια εγγενετής πιθανότητα να συμβούν οι κύλες, γιατί υπάρχουν ήδη τα τρύματα, οι τρύπες δηλαδή, ενώ στην άλλη περίπτωση προκύπτει ούτως ή άλλως λόγω του πάχους, του αυξημένου σωματικού βάρους. Σε όλες αυτές τις διαδικασίες, η τεχνολογία πώς μπορεί να μας βοηθήσει προκειμένου να ξεπεράσουμε το πρόβλημα και να αντικαταστήσουμε, να αποκαταστήσουμε μάλλον μια τέτοια βλάβη? Κοιτάξτε, όπως σας είπα, για πάρα πολλά χρόνια η λαπαροσκοπική κύλη δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει την ανοιχτή κύλη. Και ήταν θέμα υλικών. Τώρα με τα νέα πλέγματα που βγήκανε, τώρα όλα τα τελευταία χρόνια έχουν βγει καταπληκτικά πλέγματα από πολύ, πολύ τεράστιες εταιρείες υλικών και εξαιρετικές εταιρείες. Και εδώ βάζω μια μεγάλη τελεία ότι πρέπει πάντα ο χειρουργός να μην φίδεται και να χρησιμοποιεί ό,τι καλύτερο υπάρχει σήμερα στην ιατρική βιομηχανία. Πια τα πλέγματα πια τώρα δεν είναι απορροφήσιμα, είναι μερικώς απορροφήσιμα. Δηλαδή δεν ξέρω, παλιά το πλέγμα εξαφανιζόταν. Βιοδιασπόμενα, βιοαπορροφήσιμα. Πριν προλάβει να φτιαχτεί ο ουλώδης ιστός, είχε απορροφηθεί πολύ γρήγορα το πλέγμα και ο ιστός άνοιγε πάλι. Mm-hmm. Τώρα είναι μερικώς απορροφήσιμα, συρρυκνώνονται μόλις 2%, με αποτέλεσμα να κάνουν ένα φοβερό φραγμό, να μην ξεδεμηθεί η κύλη. Έχουν μεγάλους σπόρους. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα σας πω κάτι το οποίο δεν ξέρει ο κόσμος. Όταν κάνεις μια κύλη, δεν προστατεύει το πλέγμα να μην ξαναβγεί το σπλάχνο. Το πλέγμα είναι ένα διχτάκι. Mm-hmm. Ξέρετε πώς λειτουργεί το πλέγμα? Το θεωρεί ξένο σώμα οργανισμός. Άρα δεν βγαίνει προς τα εκεί. Και πάει και το περιχαρακώνει. Και κάνει έναν ουλώδη ιστό που είναι σαν τσιμέντο. Γι' αυτό μετά την κύλωση αισθάνεται ένα πρίξιμο και μετά ένα ξεπρίξιμο. Αυτό που πραγματικά όμως κρατάει την κύλη στη θέση της είναι ο ουλώδης ιστός που έχει χτίσει ο οργανισμός γύρω από το πλέγμα. Mm-hmm. Αν το πλέγμα εξαφανιστεί γρήγορα, δεν προλαβαίνει να φτιαχτεί ο ουλώδης ιστός και ξαναγίνεται η κύλη. Και επίσης... Δημιουργεί πρόβλημα στην κινητικότητα αυτό, γιατρέ? Ναι, τα παλιά πλέγματα ναι, κάνανε ένα αίσθημα βάρους, πρίξιμο, πόνο, ενώ τα καινούργια πλέγματα δεν το αισθάνεται. Πολλές φορές αισθανόνται ότι έχει ένα ξένο σώμα μέσα, το ένα διχτάκι, το καταλάβει, κάτι τον τρυπάει, σου λέει κάτι με τρυπάει. Γιατί έχει και καρφάκια το διχτάκι. Ενώ τώρα πια δεν τα αισθάνεται ο ασθενής και αυτό είναι ένα εξαιρετικά καλό για τον ασθενή. Και ειδικά όταν τα βάζεις ενδοκυλιακά, δεν το καταλαβαίνει καθόλου. Αν σου βάλω και εγώ κάτω από το δέρμα ένα διχτάκι, όσο καλά και το κάνεις, καταλαβαίνετε κάτι ότι έχετε. Ενώ μέσα στη κοιλιά δεν το καταλαβαίνετε. Επομένως λοιπόν, το πλέγμα είναι αυτό το οποίο θα αποκαταστήσει τη βλάβη άπαξ διαπαντός, κατά πάσα πιθανότητα, ακόμη και σε παχυσάρκα πρόσωπα. Δηλαδή... Σε όλους. Στο μόνο σημείο που δεν μπορείς να βάλεις πλέγμα, όταν είναι μετεγχειρητικές κοιλιοκύλες και έχουν γίνει πάρα πολλές καταστροφές από προηγούμενα χειρουργία. Mm-hmm. Αυτό έχει κολλήσει πολύ τα σπλάχνα και είναι λίγο επικίνδυνο και σχεδόν αδύνατο να γίνει λαπαροσκοπικά και είναι και επικίνδυνο. Και σας επαναλαμβάνω. Ο ασθενής δεν έρχεται για να είναι όμορφος. Δεν υπάρχει το ιωβιλέο της λαπαροσκόπησης. Το κάνει για ένα λόγο. Θέλει να γίνει καλά ο άνθρωπος, να μην βγαίνουν τα έντερά του έξω από την κοιλιά του και να μην πονάει. Και αυτό τον ενδιαφέρει. Τώρα, το να έχει και μια τομή έξω του είναι αδιάφορο, αρκεί να φτιάξει σωστά την κύλη και να μην ξαναδημιουργηθεί. Βάζουμε λοιπόν ένα πλέγμα, κλείνουμε το σημείο στο οποίο έχει δημιουργηθεί η κύλη και μετά. Σε πόσο διάστημα λοιπόν αυτή η λαπαροσκοπική μέθοδος μπορεί να αποκατασταθεί? Άμεσα. Νοσηρότητα μηδέν. Δηλαδή το κάνεις μια μέρα, φεύγεις την άλλη και μετά πας στη δουλειά σου. Δεν έχεις περιορισμούς ό,τι αφορά την κίνησή σου, την δραστηριότητά σου? Μόνο τα βάρη. Κοιτάξτε, οι πιο πολλοί άνθρωποι σήμερα κάνουν διαγραφείο. Πώς ξέρετε εσείς πια που να κάνουν βαριές δουλειές? Αρκετούς. Μπράβο. Λοιπόν, κάνει το χειρουργείο. Βγαίνει την άλλη μέρα και πάει στη δουλειά του την επόμενη μέρα. Ο λογιστής, ο δικηγόρος, ο γιατρός, εσείς, οι πιο πολλοί άνθρωποι κάνουν δουλειές γραφείου. Και τους ενδιαφέρει να πάνε στο δουλειά τους, έστω και με παρουσία. Έχω ξέρω ανθρώπους οι οποίοι έχουν μαγαζιά με ανταλλακτικά. Σου λέει, γιατρέ, θέλω να πάω να είμαι στο μαγαζί μου, ας μην κουβαλάω βάρη. Και θέλει περίπου μία εβδομάδα έως και 15 μέρες, με βάση το μέγεθος της κύλης, αυτό εξαρτάται, να μην σηκώνει βάρη. Άρα, μετά από πόσο διάστημα ένας ασθενής που έχει ρουηθεί για κύλη μπορεί να πει ότι βρίσκεται στο σημείο το αρχικό, πριν τη βλάβη? Το αρχικό ήταν καλά. Δεν μπορούσα να κάνει τίποτα. Το μόλις, αρχικό, μόλις όταν λέμε βάρος, πριν συμβεί η κύλη. Α, πριν συμβεί η κύλη. Θα υπολογίσετε το αργότερο ένα μήνα από το χειρουργείο. Να κάνει δηλαδή σε ένα μήνα. Είναι πλήρως δραστηριοποιημένος αθλητικά. Κάνει ό,τι άθληση θέλει και σηκώνει όσα βάρη θέλει. Αυτό γίνεται σιγά σιγά και παίζει ρόλο και απλώς στη λαπαροσκόπηση. Περίπου σε μια εβδομάδα με 10 μέρες ο ασθενής έχει γυρίσει σε πλήρη επαναδραστηριοποίηση. Στις ανοιχτές θέλει λίγο πιο πολύ. Ακριβώς αυτό ήθελα να ρωτήσω. Η ανοιχτή λοιπόν επέμβαση όμως θεωρούμε ότι πρέπει να κλείσει το τραύμα. Να επουλωθεί το σημείο εκείνο. Άρα λοιπόν, για ποιο διάστημα μιλάμε, είτε στην μία περίπτωση είτε στην άλλη περίπτωση? Θα βάλετε και στις δύο περιπτώσεις, περίπου 10 με 15 μέρες, να μην σηκώνουν βάρη. Το βασικό είναι αυτό. Επιστροφή στη δουλειά τους άμεσα. Και μια και μιλάτε για τις κύλες, θα σας πω έτσι και μια ιστορία. Είχα χειρούργησα κάποτε, πριν μερικούς μήνες, έναν ασθενή που είχε χειρουργηθεί το 1971.
από έναν μεγάλο χειρουργό τότε των Αθηνών. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι η ανατομία του ήταν εκπληκτική. Εκπληκτική. Ο συνάδελφος που το έκανε το 1971 έκανε μια άριστη δουλειά. Θέλω να σας πω ότι όταν ο χειρουργός. Άρα, γιατί χειρουργήθηκε πάλι αυτός ο πελάτης? Γιατί μεγάλωσε στην ηλικία. Μεγάλωσε από το 1971, πέρασαν 40 χρόνια. Οπότε, 45 χρόνια. Οπότε, ο άνθρωπος λόγω ηλικίας εκφυλίστηκε η κύλη. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι καλά όλα τα λαπαροσκοπικά, καλά τα ανοιχτά. Στο τέλος της ημέρας όμως όλα είναι ο τεχνίτης. Αν ο χειρουργός είναι ευγενικός με τους ιστούς, δεν κάνει κακώσεις, δεν κάνει βλάβες, τότε θα δείτε ότι οι κύλες πραγματικά οι υποτροπές τους είναι μηδέν. Πολλοί ασθενείς μπορεί να σκεφτούν ότι μα πώς να μπω τώρα σε μια διαδικασία να κάνω ένα χειρουργείο, είτε είναι λαπαροσκοπικό είτε είναι ανοιχτό. Απόλυα αίματος, εργαλεία. Ούτε στη μία ούτε στην άλλη. Στο λαπαροσκοπικό απλώς έχουμε το αισθητικό, τα πολλαπλά χειρουργεία ταυτόχρονα. Και τώρα πια σου λέει ο άλλος: προτιμώ δύο τομούλες παρά μία τομή, γιατί θα πονάω και λιγότερο. Πρακτικά όμως δεν έχει εφαρμογή. Γιατί όλες οι εγχειρήσεις γίνονται στο δέρμα και έτσι το δέρμα δεν έχει πόνο. Ξέρετε πότε πονάει ο ασθενής? Όταν του ανοίξει το περιτόνιο, το κάλυμα της κοιλιάς. Mm-hmm. Γι' αυτό η περιτονίτιδα που ακούτε έχει τόσο πολύ πόνο. Αφού λοιπόν συζητήσαμε για τις εξωτερικές κύλες, πάμε τώρα να δούμε ποιες είναι εκείνες οι εσωτερικές κύλες και τι προκαλούν. Διαφραγματοκύλη. Ναι, δεν υπάρχει δεύτερη διαφραγματοκύλη. Ή συγγενής ή μετατραυματική. Ή μετά από τραυματισμό. Περιγράψτε μου λίγο εδώ πώς εντοπίζετε τη διαφραγματοκύλη. Το στομάχι είναι στο θώρακα. Αν πάτε στο πρώτο, δείτε ότι το βλέπουμε πάνω αριστερά έχει, λοιπόν. Έχει μπει μέσα στο θώρακα. Υπάρχει ένα εξόγκωμα, σωστά. Και αυτό εδώ πέρα προσπαθούν οι συνάδελφοι γαστρεντερολόγοι να το αντιμετωπίσουν με εντεπών, δίνοντας δηλαδή ομεπραζόλες. Που δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ο ασθενής παλινδρομεί και το γαστρικό ξυπάει στον ισοφάγο και με ρωτήσατε τι μπορεί να κάνει μια κύλη. Τι ζημιές μπορεί να κάνει. Βεβαίως. Παρακάτω, στο επόμενο, καρκίνο. Ένα λεπτάκι να τα πιάσουμε ένα-ένα. Αυτό που βλέπω. Η πρώτη περίπτωση είναι τα υγρά. Σωστά. Παλινδρόμηση, Μπάρετ, δυσπλασία, ψηλή δυσπλασία, καρκίνος. Αυτό είναι η κύλη. Αυτό είναι μια κύλη η οποία εξελίσσεται σε πόσο διάστημα. Τη διαφραγματοκύλη. Αναφερθήκατε προηγουμένως σε έναν νεαρό, ο οποίος 25 χρονών 25. Χειρουργείται με το ενδεχόμενο να βρεθεί στο τελευταίο στάδιο του καρκίνου εξαιτίας της διαφραγματοκύλης. Η μη χειρουργική αντιμετώπιση μιας κύλης μπορεί να οδηγήσει σε καταστροφές. Η μη αντιμετώπιση της διαφραγματοκύλης μπορεί να οδηγήσει σε καρκίνο. Η μη χειρουργική αντιμετώπιση. Δεν υπάρχει φαρμακευτική αντιμετώπιση. Mm-hmm. Μόνο χειρουργική. Η μη χειρουργική αντιμετώπιση της βουβονοκύλης μπορεί να οδηγήσει σε ισχυμία του εντέρου και θάνατο. Οι κύλες, επειδή είναι σιωπηλά νοσήματα και δεν μιλάνε, υποτιμώνται. Όμως, κάποια μέρα, οι βλάβες που κάνουν είναι τρομακτικές. Και καλά, η διαφραγματοκύλη που πάει σιγά-σιγά-σιγά και το βλέπεις να έρχεται στη βουβονοκύλη, μπορεί να είναι καταστροφικές εκκλήσεις σε ώρες. Δηλαδή, εκεί παίζει μια βουβονοκύλη που δεν σε πείραξε ποτέ, να σηκώσει μια πέτρα, να βγει όλο το έντρο στη βουβονοκύλη, να νεκρώσει, να είσαι εσύ στην Κάρπαθο και μέχρι να σε φέρουν να πεθάνει κιόλας. Τόσο σύντομα. Τόσο. Άμα νεκρώσει το έντερο, κάνει κατευθείαν νέκρωση. Άρα δεν ξέρω, έχουμε ένα σχήμα που φαίνεται η νέκρωση του εντέρου. Άρα σε κάθε περίπτωση, γιατρέ, πρέπει οπωσδήποτε με το που νιώσουμε ένα σύμπτωμα ότι πόνο. Μπορεί να είναι κύλη, όταν η κύλη πρέπει να επισκεφτούμε τον γιατρό. Όταν πονάει η κύλη, ήρθε η ώρα να χειρουργηθείς. Σημαίνει ότι ο ιστός αρχίζει και συμφορείται. Πρίζεται, γίνεται ειδηματώδης. Η κύλη σου μιλάει. Τουλάχιστον το σώμα έχει ένα καλό. Πονάει και σου λέει κάτι δεν πάει καλά. Η διαφραγματοκύλη λοιπόν πώς αντιμετωπίζεται, τι κάνουμε? Χειρουργικά παίρνει το στομάχι, το βγάζει από το θώρακα, το βάζει στην κοιλιά, το γυρνά γύρω από τον ισοφάγο και κάνει νύσινη του ΠΕ και τέλος πάντων αντιμετωπίζει η διαφραγματοκύλη, σταματάνε οι καούρες, σταματάει η παλινδρόμηση. Εδώ να κάνω μία υποσημείωση. Πριν πάμε παρακάτω, γιατρέ, μισό λεπτάκι. Έχουμε λοιπόν νύσεν και τουπέ. Είναι δύο διαφορετικές μέθοδοι. Ναι, αυτό πρώτα απ' όλα. Αυτά δεν αφορούν. Νομίζω ότι οι θεατές τους ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Οι θεατές τους ενδιαφέρει ένα πράγμα, ότι πρέπει η διαφραγματοκύλη να τη χειρουργηθεί. Η νύσεν είναι ουσιαστικά μια θολοπλαστική που δουλεύει σαν παλαιβίδα για να μην παλιδρομούν. Mm-hmm. Και μάλιστα τους βοηθάει και να χάσουν και κιλά, γιατί μειώνει και το στομάχι. Άλλο θέλω να πω. Ένας χειρουργός που κάνει κύλες, και σε αυτό εγώ έχω και με μεγάλες διαφωνίες και με πολλούς συναδέλφους, πρέπει να μπορεί να κάνει κύλες. Όχι να κάνει βουβονοκύλη και μυροκύλη και εμφαλοκύλη. Να μην διακρίνεται δηλαδή σε διαφορετικούς τύπους. Αν θεωρείσαι χειρουργός πεπτικού που κάνει κύλες, χειρουργείς και εξωτερικές κύλες και εσωτερικές κύλες. Mm-hmm. Γιατί πάρα πολλές φορές συνυπάρχουν. Εγώ συναντάω πάρα πολλές φορές ανθρώπους για βουβονοκύλη και έμεινε η παλινδρόμηση στον αυτόματο πιλότο. Ένας χειρουργός ολοκληρωμένος πεπτικού που κάνει κύλες αντιμετωπίζει εξίσου καλά τις βουβονοκύλες, τις οσχιοκύλες, τις μυροκύλες και τις διαφραγματοκύλες. Και τις τραυματικές κύλες. Ξέρετε τι είναι τραυματικές κύλες? Πώς προκύπτουν αυτές? Από τραυματισμούς. Από παλιούς τραυματισμούς.
από μαχαιρώματα, από σφαίρες, από τροχαία ατυχήματα που μείναν τρύπες ανοιχτές και μέσα από εκεί έγιναν κύλες. Πάρα πολύ συχνά. Αυτό το κομμάτι, όταν κάποιος όμως αποκαθιστά μία βλάβη, ένας χειρουργός ο οποίος πηγαίνει με ένα τέτοιο τραύμα, δεν θα πάρει τα μέτρα του ώστε να μην δημιουργηθεί. Όχι, γιατί γίνεται πολύ μετά αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ μετά γίνεται. Δεν μπορεί καν να το δει καν. Να δούμε σε ένα τροχαίο ατύχημα που έχει σκιστεί λίγο το διάφραγμα. Λίγο. Mm-hmm. Θα γίνει μετά από 10 χρόνια διαφραγματοκύλη. Να έχει σκιστεί λίγο το κοιλιακό τείχομα. Θα γίνει μια μεγάλη κοιλιοκύλη μετά από χρόνια. Μάλιστα. Και είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ιατρικής αυτό. Τώρα, επειδή αναφερθήκαμε προηγουμένως και σε πολλαπλές κύλες, υπάρχουν σύνοδα προβλήματα τα οποία μπορούν όμως να αντιμετωπιστούν παράλληλα στις κύλες. Κοιτάξτε, οι κύλες είναι ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο μπορεί να κάνει πάρα πολλά συμπτώματα και να μπερδέψει τον ασθενή. Σας το είπα και προηγουμένως. Μπορεί να κάνει καούρες γιατί έχει διαφραγματοκύλη, πόνο στον όρχη γιατί έχει βουβονοκύλη, δυσκυλιότητα, επηρεάζεται πάρα πολύ η εντερική συνήθεια. Δυσκολεύεται να πάει να ενεργηθεί, δεν πάει συχνά στη τουαλέτα. Όταν πάει, δυσκολεύεται να ενεργηθεί και να ολοκληρώσει mm-hmm. την γένωση. Αυτά όλα γιατί τα σπλάγνα, όταν αλλάξουν θέση, δεν δουλεύουν σωστά. Αν το στομάχι μπει στο θώρακα, παλιδρομείς. Αν το έντερο μπει στην κύλη, δεν μπορεί να ενεργηθεί. Σταματώνεις. Άρα, εδώ κάνουμε ένα μεικτό χειρουργείο για να τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά. Βεβαίως. Και με τη σειρά όμως που πρέπει. Έτσι. Αυτό είναι το καταλάβετε υπόψη σας. Πολλές φορές πρέπει να κάνεις τα χειρουργεία, μπορεί να μην μπορεί να τα κάνεις παράλληλα, αλλά πρέπει να γίνει σωστά. Ξέρετε πόσες φορές άνθρωποι χειρουργούν το μικρό και αφήνουν το μεγάλο. Πάρα πολύ σημαντικό να το βλέπεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή, κάνει την κύλη και αφήνει την παχυσαρκία. Κάνει την κύλη και αφήνει την παλιδρόμηση. Κάνει την παλιδρόμηση και αφήνει την παχυσαρκία. Πρέπει να γίνει μια στρατηγική και ολιστική αντιμετώπιση του προβλημάτου. Να ξέρει ότι η κοιλιά είναι ένας χώρος. Ένα λεπτάκι, γιατί είμαστε ακόμη σε μια περίοδο οικονομικής δυσχέρειας. Ένας λόγος παραπάνω. Και όλα αυτά τα οποία μου περιγράφεται. Εάν κληθεί ένας άνθρωπος να τα κάνει σε μία φορά, σε ένα χειρουργείο, αναρωτιέμαι εάν μπορεί να ανταποκριθεί και στα κόστη. Σαφέστατα. Γιατί είναι αντιθέτως, ακριβώς επειδή τα κόστη έχουν τρομακτικές οικονομίες κλίμακας, εάν κάποιος κάνει σε ένα χειρουργείο τρία προβλήματα λύση, αν δεν τα κάνει στα τρία, είναι στο ένα τρίτο του κόστους. Μάλιστα. Αν το σκεφτείτε. Κλείνοντας, θέλω να σας ρωτήσω. Και να σου πω κάτι, το κόστος είναι μια ειδική περίπτωση. Ο κάθε άνθρωπος ξέρει τα οικονομικά του. Εδώ δεν είναι το πρόβλημα μόνο αυτό. Κάθε άνθρωπος ξέρει τα οικονομικά του και κάνει τις αποφάσεις του. Και εγώ σε αυτό δεν μπορώ να παρέμβω. Αυτό όμως πρέπει να αντιμετωπίσεις τους κινδύνους σωστά και όχι να αφήσεις προβλήματα τα οποία θα δημιουργήσουν προβλήματα για την ασφάλεια του ασθενή. Έτσι. Κλείνοντας, θέλω να σας ρωτήσω. Τι συμβουλεύετε λοιπόν σε ασθενείς οι οποίοι έχουν την υπόνοια ότι μπορεί να έχουν στο σώμα τους κάποια ή περισσότερες από μία κύλες? Να το εξετάσουν, να το δουν κλινικά, να εκτιμηθεί το μέγεθος, να διαγνωστεί καταρχάς η κύλη, να επιβεβαιωθεί ότι δεν είναι κάτι άλλο που μπορεί να μοιάζει με κύλη όπως ένας όγκος. Να φανεί, να δούνε τι σπλάχνο υπάρχει μες στην κύλη. Και αυτό παίζει μεγάλο ρόλο. Mm-hmm. Το μέγεθος της κύλης και να αρχίσουν να σχεδιάζουν την αντιμετώπιση της κύλης. Θέλει και ένα σχεδιασμό, θέλει και μια αντιμετώπιση. Δεν είναι να το κάνεις αύριο, πρέπει να το σχεδιάζεις για να το φτιάξεις. Μάλιστα. Γιατρέ, νομίζω ότι μας κάνατε λίγο πιο σοφούς σήμερα σε ό,τι αφορά τις εξωτερικές και τις εσωτερικές κύλες και ειδικά ομολογώ ότι η διαφραγματοκύλη είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν περίμενα να ακούσω πως μπορεί να έχει τόσο σοβαρές συνέπειες για έναν άνθρωπο ξεκινώντας από μια καούρα. Τεράστης. Ή ένα... Και σε μια επόμενη συζήτηση, κύριε Μούτσο, θα σας πω και για τις γυναικολογικές κύλες. Συγγνώμη τώρα που σας διακόπτω. Που θα σας επιλέγω, θα σας πω και για τις κύλες τις γυναικολογικές που λόγω μιας εσωτερικής κύλης, δηλαδή έχει γυναίκα ακράτεια. Δηλαδή ουρεί και της φεύγουν τα ούρα. Έχει απώλεια κοπράνων, γιατί έχει κάνει κύλη το ορθό, το έντερο. Κρατήστε τα αυτά, γιατί σε μια επόμενη συζήτηση. Εκπομπή θα έχουμε την ευκαιρία να τα συζητήσουμε και το χειρότερο. Και το χειρότερο δεν ξέρει γιατί τα έχει. Ξέρετε πότε ο ασθενής πάει σε αντικαταθλιπτικά χάπια και πότε τρελαίνεται. Όταν δεν ξέρει τι έχει και γυρνάει από γιατρό σε γιατρό και παίρνει διάφορες νόμες και στο τέλος δεν ξέρει τι του συμβαίνει. Όταν του λύσεις αυτή την απορία, ο άνθρωπος έχει ηρεμήσει. Λοιπόν, θα μας τη λύσετε την επόμενη φορά που θα ξαναβρεθούμε. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μας. Να είστε καλά. Ακόμα και σε υποψία κύλης, προτείνεται να δείτε προγραμματισμένα ένα χειρουργό, έτσι ώστε να αποφύγετε δυσάρεστες επιπλοκές. Η κλινική εξέταση από τον ειδικό καθορίζει σε μεγάλο βαθμό την μορφή αλλά και τα αίτια της κύλης. Παράλληλα, προσφέρει πληροφορίες για ανάγκη άμεσης ή απότερης χειρουργικής αποκατάστασης. Ευχαριστούμε πολύ που μείνατε μαζί μας.